καταρχήν είμαι πικραμένοι, οργισμένοι εναντίον εκείνων όλων των πρωτοκλασσάτων στελεχών που διετέλεσαν υπουργοί και σήμερα που βρίσκεται το ΠΑΣΟΚ εδώ και 2 χρόνια σε κρίση, φλάκισαν. Τράβηξαν από εδώ και από εκεί. Αυτοί πρέπει να καταδικαστούν. Ο πρόεδρος έκανε ένα γενικό κάλεσμα. Όσοι θέλουν ας επιστρέψουν. Τους άλλους πρέπει να τους καταδικάσει το ΠΑΣΟΚ. Οφελήθηκαν από το ΠΑΣΟΚ. Είναι λάθος αν νομίζουν ότι η προσωπικότητά τους χρωστάει, στην προσωπικότητά τους χρωστάει το ΠΑΣΟΚ. Είναι μεγάλο λάθος. Κάτι ακόμα που θα πρέπει να λάβουμε σοβαρά υπόψη, δεν ξέρω τι θα γίνει αν είναι αντισυνταγματικό. Όποιος βγαίνει βουλευτής βγαίνει από το κόμμα. Ο Αϊνστάιν να κατέβει μόνος του υποψήφιος, χωρίς να είναι στο κόμμα ενταγμένος, δεν πρόκειται να βγει. Είναι λάθος αυτοί που νομίζουν ότι με την προσωπικότητά τους εκλέγονται βουλευτές. Επομένως, πρέπει δεν ξέρω πώς, με ποια συμφωνία, όποιος εκλέγεται βουλευτής θα ξέρει. Όταν διαφωνεί θα εγκαταλείπει και την έδρα. Άλλος είναι ανήθικο. Ένα άλλο. Αυτό που είπε τελευταία ο προλαλήσας. Πρέπει να απαλλαχτούμε από τα παλαιοκομματικά τερτύπια. Αυτά πληρώσαμε και πληρώνουμε. Δικά μας και δικά σας παιδιά. Όσοι προσέρχονται στο ΠΑΣΟΚ να προσέρχονται από ιδεολογία. Όχι σαν λαμόγια για να καταλάβουν κάποια θέση. Να γίνουν κρατικοδίαιτοι. Οποιαδήποτε κρατική υπηρεσία, είτε δέκο λέγονται, είτε νοσοκομεία, πρέπει οι θέσεις να προκυρήσονται. Αυτό που διαβάσαμε στις εφημερίδες είναι απαράδεκτο. Με ποιες διαδικασίες διορίστηκαν αυτοί οι κύριοι? Αυτό που είπε 5-3-2. Τι θα πει 5-3-2? Αυτό είναι παλαιοκομματικό τερτύπι. Είναι σάπιο, είναι βάρβαρο, είναι ανήθικο. Είναι άτιμο. Πρέπει να γίνονται διαδικασίες. Ακόμα και η καθαρίστρια, η θέση της καθαρίστριας να προκυρήσεται. Διότι μπορεί να υπάρχουν 20 άλλες καθαρίστριες υποψήφιες. Με ποιο δικαίωμα τις αποκλείεις? Όπως έγινε τελευταία η θέση, ο διορισμός ως διοικητής του νοσοκομείου. Έγινε κάποια διαδικασία, δεν διαβάσα. Διάβασα στην εφημερίδα ότι ο τάδε διορίστηκε διοικητής. Με ποια διαδικασία? Μπορεί να υπάρχουν άλλοι 50 στο Κιλκής, αγωνιστές, με ικανότητες που να ήθελαν να γίνουν. Να διευθύνουν και να διοικήσουν το νοσοκομείο. Αυτά πρέπει να προσεχθούν. Είναι παλαιοκομματικά τερτύπια και πρέπει από αυτά να απαλλαχτούμε. Είναι παθήματα και αυτά πληρώνουμε. Ευχαριστώ πολύ.